Οπότε υπάρχουν μια σειρά από θέματα που περίπου σαν έναν απολογισμό μπορούμε να κουβεντιάσουμε με τον αγαπητό κύριο Κωνσταντίνο Δεριζιώτη, εκδότης του Money and Tourism, μέλος του ΔΣ του ΕΒΑ, και τον ευχαριστώ θερμά που είναι μαζί μας. Είναι πάντα χαρά μου στο φιλόξενο κανάλι και σε εσάς προσωπικά, κύριε Σπηλιόπουλε. Έγινε. Να μιλάμε στον Νικό, επειδή. Ναι, γνωριζόμαστε μερικές δεκαετίες. Είναι το πιο αμήχανο πράγμα να έχεις απέναντί σου τώρα έναν άνθρωπο που τον ξέρεις τόσο καλά και που τέλος πάντων έχεις μια τακτική επικοινωνία και να μιλάς τον. Νιώθω άβολα. Είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, οπότε. Είχαμε ακόμη μαύρα μαλλιά. Ναι. Εγώ ειδικά. Εγώ έχω ακόμη μαύρα μαλλιά. Έχω ασπρομούσιο. Εγώ ειδικά, γι' αυτό είπα. Εγώ ειδικά. Να σου πω, Κωνσταντίνε μου, καταρχήν να ξεκινήσουμε για το κλείσιμο του 23. Εντάξει, δεν έχει κλείσει το 23, αλλά ξέρουμε περίπου πού κατευθυνόμαστε και πού θα πάμε το τέλος Δεκέμβρη. Εγώ αισθάνομαι, παρά το γεγονός ότι η νέα Υπουργός, η Όλγα Κεφαλογιάννη, λέει ότι δεν θέλει να μιλάει για νούμερα, για ρεκόρ και για αριθμούς, γιατί δεν λένε τίποτα, και σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό έχει δίκιο. Ωστόσο, επειδή στη διάρκεια της σεζόν ακούσαμε διάφορα από διάφορους, τουρίστες και μη, ότι ο ελληνικός τουρισμός κατακριμνίζεται, ότι είμαστε στα πρόθυρα της έκρηξης του ηφαιστείου της Σαντορίνης. Τα διάβαζα και εγώ, ότι δεν είναι μια χρονιά η οποία αποτυχημένη. Ακριβώς. Και θυμάσαι ότι εγώ είχα βγει τελείως κάθετα και είχα πει κάποια πράγματα. Και μαζί είχαμε μιλήσει. Βεβαίως. Και τώρα αποδεικνύεται ότι έχουμε μια χρονιά ρεκόρ, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει η έκφραση, τα δεδομένα όμως είναι αυτά. Και θέλω να θυμίσω ότι δεν έχουμε μόνο μια χρονιά ρεκόρ σε εισπράξεις, γιατί αυτό έχει σημασία, και σε αφίξεις, αλλά κυρίως σε εισπράξεις, γιατί αυτό είναι που μετράει. Στο τέλος της ημέρας μετράει τι μένει στο ταμείο του τόπου, της επιχείρησης, του εργαζόμενου, όλων των εμπλεκομένων στον τομέα, σε αυτό που λέγεται τουρισμός. Και δεν είναι μόνο λοιπόν ότι έχουμε εισπράξεις ρεκόρ όλων των εποχών. Θέλω να θυμίσω ότι είχαμε ουσιαστικά 15 μέρες, τουλάχιστον κατά τις πιο επίοικείς εκτιμήσεις, τη Ρόδο εκτός λόγω της πολύ μεγάλης πυρκαγιάς. Είχαμε φωτιές στην Κέρκυρα, είχαμε φωτιές στην Αλεξανδρούπολη. Δεν λετούσαν αεροπλάνα από τη Μόσχα και την Πετρούπολη. Αλλά αυτό έτσι κι αλλιώς λόγω Ουκρανίας. Λίγο το λες. Και τώρα στο κλείσιμο της σεζόν έκατσε σε εισαγωγικά η Μέση Ανατολή. Θυμίζω, για κάποιους που δεν το ξέρουν ή για κάποιους που πιθανώς να μην το θυμούνται, ότι αυτή η περίοδος είναι μια εξαιρετική περίοδος για τους Ισραηλινούς. Ναι. Να πω για παράδειγμα ότι πριν από μερικές μέρες που ερχόμουν από έναν μεγάλο νησιωτικό προορισμό, στο αεροδρόμιο ήρθε ο διευθυντής του Duty Free να μου πει ότι κλαίμε γιατί είχαμε ετοιμάσει τις αίθουσες του Extra Schengen γεμάτες από εμπορεύματα, περιμένοντας τους Ισραηλίτες, οι οποίοι δεν θα έρθουν λόγω του πολέμου. Ναι. Άρα λοιπόν σε μια διεθνή συγκυρία η οποία είναι δύσκολη. Δεν λέω άσχημη, αλλά σίγουρα δεν είναι η καλύτερη δυνατή. Ναι. Με πληθωρισμούς, με Ουκρανίες, με Μέση Ανατολή, με όλα αυτά τα θέματα, εν πάση περιπτώσει, που βιώνουμε. Με κλιματική κρίση. Με κλιματική κρίση. Ο ελληνικός τουρισμός όχι απλώς προσέφερε αυτό που έπρεπε να προσφέρει και προσφέρει πάντα στην εθνική οικονομία, αλλά καταρρίπτει ένα ακόμη ρεκόρ και ας δούμε τι θα γίνει του χρόνου. Όμως. Διαβάζω νούμερα που είναι κάποιες εκτιμήσεις για πάνω από 20 δις. Να κλείσει δηλαδή το 23. Εγώ θα ήθελα να δω και τα στοιχεία τώρα για να είμαι ειλικρινής. Εντάξει, διάβαζα ας πούμε ότι η Εθνική Τράπεζα εκτιμά ότι μπορούμε να πιάσουμε και τα 21. Να θυμίσω, γιατί καλό είναι λέει να βλογάμε και λίγο τα γένια μας, ή αν δεν μπαινέψει στο σπίτι του θα πέσει να σε πλακώσει, ότι πέρσι τέτοια εποχή, εδώ που ήμασταν μαζί, είχα πει και είχα γράψει κιόλας ότι πέρσι θα μας λείπανε περίπου 500 εκατομμύρια από το απόλυτο ρεκόρ του 19. Αν θυμάμαι καλά, πρέπει να μας λείψουν 547. Ναι. Άρα λοιπόν, για να υπάρχει μια ακριβής εκτίμηση, εγώ θα ήθελα να δω και τα στοιχεία του Σεπτεμβρίου. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή θεωρώ, ρισκάροντας έστω μια πρόβλεψη, ότι θα περάσουμε τα 20. Θεωρώ δεδομένο ότι θα περάσουμε τα 20. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα φτάσουμε τα 21. Βλέποντας όμως τα στοιχεία του Σεπτεμβρίου που θα τα έχουμε σε περίπου 20-25 μέρες, γύρω στις 19-20 του μήνα τέλος πάντων του Νοέμβρη, τότε θα μπορούμε να πούμε με ακρίβεια. Κωνσταντίνε, μου λες τι πολλαπλασιαστή έχει αυτό το έσοδο που έρχεται στη χώρα? Τουλάχιστον 2,5. Δηλαδή τα 20 γίνονται 45. Τουλάχιστον. Στο ακαθάριστο εγχώριο προϊόν της χώρας. Απολύτως. Το 45 είναι πάνω από το 20% του ΑΕΠ της χώρας. 22-23%. Διότι ο τουρισμός, και θα χρησιμοποιήσω και μου αρέσει να λέω και ποιος το είπε πρώτος, το έχει πει ο Νίκος Αγγελόπουλος,
ότι ο τουρισμός είναι η δραστηριότητα με τη μεγαλύτερη επίπτωση στην περιφερειακή ανάπτυξη της χώρας. Διότι ο πολλαπλασιαστής είναι το ένα δεδομένο. Που εκεί υπάρχουν και άλλοι κλάδοι που είναι ψηλά. Ο τουρισμός είναι από τους πιο ψηλά βέβαια. Όμως αυτό είναι διαφορετικό ο πολλαπλασιαστής 2,5 σε ένα εργοστάσιο που είναι στη Θήβα και δουλεύει με τους εργαζόμενους γύρω-γύρω. Σωστά. Και είναι άλλο πράγμα ο τουρισμός που. Με χιλιάδες εργοστάσια σε όλη τη χώρα. Ακριβώς. Και με χιλιάδες προμηθευτές. Ναι. Όταν φτιάχνεις λάστιχα, θα αγοράσεις λάστιχο, θα αγοράσεις γόμα, θα αγοράσεις δεν ξέρω τι θα αγοράσεις. Έχεις 5 προμηθευτές και τελείωσε. Το ξενοδοχείο ή ο πράκτορας έχει τόσους πολλούς προμηθευτές από τον ψαρά και το φούρναρι. Μέχρι το συνεργείο που επισκευάζει τα ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα που έχει μια εταιρεία. Άρα λοιπόν έχουμε και τον πολλαπλασιαστή, έχουμε όμως και την περιφερειακή διάσταση του τουρισμού. Πάντως, για να φύγω λίγο από την κουβέντα, έχει αρχίσει και γίνεται δύσκολος ο τουρισμός για τους Έλληνες. Με ποια έννοια? Δεν βάζω το οικονομικό. Ο καθένας ανάλογα με το βαλάντιο που διαθέτει, φαντάζομαι μέσα σε άκρες θα βρει μια λύση. Αυτό που είναι ο συνοστισμός πια. Ναι. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι λάθος μετά τις 15 Ιουλίου να φορτωθείς, να βάλεις την οικογένεια στο αυτοκίνητο και να πεις πάω διακοπές Αύγουστο, ας πούμε, οπουδήποτε. Αρχίζει πια αυτός το μέγα πλήθος να κάνει δύσκολη την. Πρώτον, θα μου επιτρέψεις να πω ότι εξαρτάται που θες να πας. Πρώτον. Εντάξει, εκεί που πριν ήταν 10, σήμερα είναι 50, όπου και να πας. Σωστό. Και δεύτερον, εάν θες να πας από τις 5, 6, 7, 10 Δεκέμβρη μέχρι τις 15 Γενάρη στις Άλπεις, τον ίδιο συνοστισμό θα βρεις. Απλώς και η διαφορά ποια είναι? Ότι θα έχεις καλό χιόνι, ενώ εδώ αυτό είναι αλήθεια. Θα έχεις ήλιο και τον Ιούνιο και τον Σεπτέμβριο. Αυτό είναι αλήθεια. Η διαφορά επίσης είναι ότι δυστυχώς ή ευτυχώς, εγώ ευτυχώς θα έλεγα, η Ελλάδα πραγματικά έχει απίστευτες επιλογές. Μπορείς να πας σε μέρη που πράγματι δεν θα βρεις άνθρωπο. Εντάξει, βέβαια, κάποιος ο οποίος θέλει να πάει σε ένα πολύ καλό 5-άστερο ξενοδοχείο, αν θέλει να πάει να κάνει διακοπές στα Γρεβενά, τυχαίο το παράδειγμα τώρα, προφανώς εκεί δεν θα το βρει. Αντίστοιχα, αν θέλει να πάει να βρει ένα αγροτικό κατάλημα στη Μύκονο, πάλι δεν θα το βρει. Έχεις όμως επιλογές, δηλαδή δεν είναι η χώρα μονοδιάστατη. Προσφέρει τα πάντα και για όλα τα βαλάντια. Τώρα που λες τα πάντα και για όλα τα βαλάντια, και επειδή μιλάμε για την περίοδο που είναι η αιχμή του τουρισμού, αυτός ο πολύ καλός καιρός φέτος, το ότι έχουμε. Έλεγα νωρίτερα, διάβαζα στο Climate Book, που είναι μια πολύ αξιόλογη επιστημονική ομάδα από το Εθνικό Αστεροσκοπείο, ότι ο φετινός Σεπτέμβρης και Οκτώβρης στα Βαλκάνια δεν έχει προηγούμενο. Είμαστε 15 βαθμούς πάνω από τις μέσες φυσιολογικές τιμές σε κάποιες περιπτώσεις. Έφερε, επιμήκυνε τουλάχιστον την τουριστική περίοδο. Το ότι έχουμε καλοκαίρι ακόμη. Έχουμε 30 βαθμούς σε περιοχές της χώρας. Μα εγώ επειδή την προηγούμενη εβδομάδα ήμουν στην Πελοπόννησο, όπου εγκαινιάστηκε μια σπουδαία επένδυση, ένα υπερσύγχρονο συνεδριακό κέντρο 3.500 ανθρώπων. Ναι. Της Αλντεμάρ στη Σκαφιδιά, όπου έμενε και η Αντζελίνα Τζολί για τα γυρίσματα της ταινίας για τη ζωή της Μαρίας Κάλλας, έτσι. Όπου ήταν πραγματικά ο καιρός απίστευτος. Την κυρία όχι, δεν την συνάντησα. Η κυρία Τζολί έφυγε την Τρίτη το βράδυ και εγώ πήγα την Πέμπτη, οπότε δεν τη συνάντησα. Ο διευθυντής του ξενοδοχείου όμως μου έλεγε ότι για 3-4 μέρες δεν έπλυνε τα χέρια του, διότι την είχε χαιρετήσει. Για πες λοιπόν για την επένδυση αυτή που έλεγες τώρα. Είναι μια πολύ μεγάλη επένδυση για ένα συνεδριακό υπερσύγχρονο 3.500 θέσεων, το οποίο θα ανοίξει την περιοχή και εκτός σεζόν. Ναι, σωστά. Διότι η επιμήκυνση, αυτό που ρωτάς πολύ σωστά, έχει την εξής διάσταση. Ότι πλέον με τη μετατόπιση των καιρικών συνθηκών, με το ότι το Σεπτέμβρη, τον Οκτώβρη, τον Νοέμβρη έχουμε πολύ καλό καιρό, οδηγεί σε μια μεσομακροπρόθεσμη τάση οι Ευρωπαίοι, και όχι μόνο, αλλά κυρίως οι Ευρωπαίοι, να κλείνουν τις διακοπές τους και εκτός σεζόν. Άρα εμέσως αυτό μας οδηγεί σε αυτό που εσύ λες επιμήκυνση της περίοδου. Όμως, και σε καλύτερες τιμές. Απολύτως. Όμως, οι άνθρωποι που έρχονται, οι tour operators που βάζουν τα αεροπλάνα, τα βάζουν ένα χρόνο πριν. Δεν υπάρχει περίπτωση λοιπόν, είτε 50 βαθμούς Κελσίου έχει, είτε μείον 5. Να βρεις εύκολα αεροπλάνο και να κλείσει πακέτο. Άρα λοιπόν 12 Νοέμβρη κλείνουν, την Κυριακή προχθές έκλεισε ο Άραξος. Όταν λέω έκλεισε, σταματάνε οι πτήσεις των μεγάλων tour operators. Άκτιο Άραξος που είναι πιο πολύ. Το τελευταίο ήταν η Jet2, έφυγε την Κυριακή με ένα γκρουπ Ελβετών. Βέβαια, αν θες να πας στην Κρήτη ή θες να πας στη Ρόδο, θα βρεις αεροπλάνο. Ρόδο και Κρήτη λοιπόν, και σε πτήσεις και Γέργυρα, και σε πτήσεις με τους μεγάλους tour operators
καλύτερους, αλλά και σε ανεξάρτητες πτήσεις, με την Aegean, με τη Lufthansa, με οποιονδήποτε, υπάρχουν. Εκεί λοιπόν θα πάμε μέχρι τις 12 Νοέμβρη, που είναι μία εβδομάδα ουσιαστικά μεγαλύτερη από πέρσι. Αλλά πέρσι, και αξίζει τον κόπο αυτό να το ακούσει κάποιος που μπορεί να καταλάβει τι σημαίνει αυτό, πέρσι 1η Ιούνιου, με μια σεζόν που έτρεχε πάρα πολύ καλά, ήμασταν στις Βρυξέλλες σε ένα ιδιωτικό ταξίδι, στο οποίο ήταν μεταξύ των άλλων και ο Φριτς Ιούσεν, ο τότε CEO της TUI. Ναι. Και όταν μου έδειξε τις κρατήσεις και μου λέει πάμε σφαίρα και είμαι πολύ χαρούμενος κτλ., του λέω: οκ, αυτοί είχαν πει ότι θα κλείσουν 6 Νοέμβρη. Του λέω: υπάρχει περίπτωση δηλαδή να βάλετε αεροπλάνα και μετά κτλ. Οπότε μου λέει: σε καμία περίπτωση. Α, ναι. Σε καμία περίπτωση. Ό,τι κρατήσει και να έχουμε, μου λέει: δεν μπορούμε, δεν έχουμε την δυνατότητα. Προφανώς ανοίγουν άλλοι προορισμοί στο άλλο ημισφαίριο. Ακριβώς. Οπότε φεύγουν τα αεροπλάνα από το βόρειο ημισφαίριο και πάνε στο νότιο ημισφαίριο. Και όχι μόνο. Το χειμώνα δουλεύουν με την Αίγυπτο, δουλεύουν με την Πορτογαλία, δουλεύουν με την Ισπανία. Η Ελλάδα δεν δουλεύει τότε. Μάλιστα. Και δεν μπορεί και να δουλέψει 12 μήνες η Ελλάδα. Ναι. Αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, έτσι. Τώρα που λες δουλεύει η Ελλάδα. Πέρυσι είχε διαπιστωθεί ότι ήταν ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα η έλλειψη εργατικού δυναμικού. Είχαν, αν δεν κάνω λάθος και δεν θυμάμαι σωστά το νούμερο, ότι λείπαν περίπου 50.000 θέσεις εργασίας. 60 πλάς. 60 πλάς ήταν, 60.000 και φέτος έκλεισε αυτή η ψαλίδα, λύθηκε το πρόβλημα? Όχι. Καθόλου. Και είναι και αξιοπρόσεκτο. Για ποιο λόγο? Δεν έγινε κάτι. Γνωρίζω. Δοκιμάσαν να ανεβάσουν τις τιμές, τα μερομίσθια για παράδειγμα, να γίνουν πιο ελκυστικές αυτές οι θέσεις εργασίας? Αναρωτιέμαι. Καταρχήν, ο τουρισμός είναι ένας από τους ελάχιστους κλάδους που έχει ρυθμισμένες συλλογικές συμβάσεις εργασίας, για το πούμε απλά. Σωστό. Και με μεγάλες αυξήσεις, δηλαδή 10, 11, 12, 13, 15%. Τώρα μην ακούσω, γιατί ακούω από διάφορους, ναι, δεν τηρούνται, δεν κάνουν, δεν δίνουν. Όταν κάτι είναι παράνομο, είναι παράνομο. Και οφείλουν αυτοί που είναι εντεταλμένοι να το ελέγξουν και να το καταπολεμήσουν, διότι εκτός των άλλων είναι και αθέμητος ανταγωνισμός στον δίπλα. Σωστό. Εντάξει, ξεκάθαρα πράγματα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς ο οποίος να είναι υπέρ της παρανομίας και της καταπάτησης των εργασιακών δικαιωμάτων των εργαζόμενων. Ναι. Άλλωστε, οι εργαζόμενοι είναι συμμέτοχοι σε όλο αυτό. Ναι. Και ειδικά αυτόν τον καιρό, αυτή την περίοδο που βιώνουμε. Λοιπόν, γνωρίζω απολύτως ότι εδώ και πολλούς μήνες το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής και ειδικά η Σοφία Βούλτεψη, που και συνάδελφός μας παλιά τέλος πάντων, είχε προχωρήσει πάρα πολλά θέματα σε αυτή την κατεύθυνση, για να έρθουν κάποιοι εργαζόμενοι. Μιλάς για τουρισμό, έτσι? Μιλάω για τουρισμό. Μιλώ για τουρισμό. Για την αγροτική οικονομία. Μιλώ για τουρισμό. Οι άλλοι έρχονται έτσι κι αλλιώς. Ναι. Όταν υπάρχουν, γιατί επίσης να ξέρουμε και να είναι ξεκάθαρο. Να κλείσουν τη συμφωνία με την Αίγυπτο. Για παράδειγμα, 8.000 ανθρώπους. Ακριβώς. Και εκεί είναι το θέμα πόσο θα έρθουν, 9 μήνες, θα έρθουν 18 μήνες. Νομίζω εκεί έχει μείνει η εκκρεμότητα, αλλά είναι αγροτικά χέρια αυτά. Για κάποιο λόγο λοιπόν δεν προχώρησε. Να σου δώσω και μια είδηση λοιπόν τώρα. Όλο λέω να τη γράψω και όλο το ξεχνάω. Τώρα με ρώτησες και το θυμήθηκα. Επειδή προχθές είχαμε στο ΔΣ του ΕΒΕΑ τον κύριο Άδων Γεωργιάδη, τον Υπουργό Εργασίας, μας είπε ότι έχει ήδη υπογραφεί με μία χώρα και είναι άλλες 3 χώρες που είναι έτοιμες να υπογράψουμε, είναι έτοιμες συμφωνίες και θεωρούν ότι μέχρι τέλη του χρόνου θα υπογράψουμε, ούτως ώστε να βρεθούν κάποια χέρια για τον τουρισμό. Αυτές οι χώρες, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, γιατί δεν τα θυμάμαι όλα απ' έξω, είναι Μολδαβία, Φιλιππίνες, Βιετνάμ και Ινδία. Αν δεν κάνω λάθος, με αυτές τις 4 χώρες. Θα είναι εξειδικευμένο προσωπικό, δηλαδή που έχει δουλέψει στον. Να πω και κάτι. Δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία, διότι τα ελληνικά ξενοδοχεία έχουν πολύ καλό know-how. Ναι. Μπορούν οι άνθρωποι που έχουν την επιστασία εκεί, οι συνάδελφοί τους, μπορούν να εκπαιδεύσουν. Και να τους εκπαιδεύσουν γρήγορα. Και να πω εδώ ότι δεν μπορούμε να γεμίσουμε τη χώρα με εργαζόμενους ή με ή χωρίς εισαγωγικά από οπουδήποτε, διότι στην Ελλάδα, καλώς ή κακώς, δεν είμαστε Ελβετία, δεν είμαστε Αυστρία, έχουμε και άλλα θέματα. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, αλλά αυτό σε καμία περίπτωση δεν συγχωρεί και δεν επιτρέπει την επανάπαυση. Να σου πω, Κωνσταντίνε, είπες λίγο πριν ότι έχει φρενάρει το κύμα των Ισραηλινών, οι οποίοι έρχονταν παραδοσιακά αυτή την εποχή στην Ελλάδα και ήταν και πολλοί. Και σε όλους τους προορισμούς. Και καλοί τουρίστες. Αναρωτιέμαι αν οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή, στην περιοχή του Ισραήλ, φρενάρουν ή τείνουν να φρενάρουν τις προκρατήσεις για το 24. Δηλαδή υπάρχει μια ανησυχία και λέει άστο να δούμε που πάει. Αυτό είναι η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου. Διότι όλοι έχουμε ζήσει πριν με λίγα χρόνια, οι μνήμες είναι ενωπές ακόμη, που ταξιδεύαμε στην Ευρώπη και δεν μπαίναμε στα τρένα, δεν μπαίναμε στα μέσα μαζικής μεταφοράς, προσπαθούσαμε να μην ακριβώς. Γιατί δεν ήξερες τι θα γίνει. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή σύμπασα η τουριστική βιομηχανία απέφχεται
το ενδεχόμενο να αρχίσει μια τέτοια ιστορία στην Ευρώπη με απειλές, με βόμβες, με τρομοκρατικές ενέργειες κλπ. Διότι εάν υπάρξει τέτοιο πράγμα, είναι ξεκάθαρο ότι θα υπάρξει πρόβλημα. Την Τινησία. Βεβαίως. Η Τινησία, μια άκρως τουριστική χώρα, μετά από κάποιες βομβιστικές ενέργειες, εγκαταλείφθηκε από τους τουρίστες. Τουρκία. Κωνσταντινούπολη. Απλά το πρόβλημα εγκαταλείφθηκε από τους τουρίστες. Το πρόβλημα είναι ότι οι Ευρωπαίοι που θέλουν να ταξιδέψουν έχουν κοντή μνήμη. Ναι. Και όταν μιλάμε για την νησιά, η Τουρκία, όπως πολύ σωστά το λες, ήταν σημειακά θέματα και σημειακά προβλήματα. Σωστά. Αυτό εδώ είναι γενικευμένο. Ναι. Αν λοιπόν υπάρξει κάποια γενικευμένη ανάφλεξη ή τέτοιου είδους ενέργειες συνολικά, τότε θα πάμε σε μια δύσκολη σεζόν την οποία όλοι απευχόμαστε. Μάλιστα. Κωνσταντίνε, μας ελπίσουμε να μην συμβεί. Σημειωτέω είναι ότι ο ελληνικός τουρισμός είναι τόσο δυνατός που και το 2023 και το 2024 οι αυξήσεις που έχουν πάρει τα ελληνικά ξενοδοχεία, που δεν καλύπτουν το κόστος, έτσι, αλλά το να παίρνεις αύξηση 10, 12, 13, 14% μια ελληνική επιχείρηση από έναν tour operator της Γερμανίας, της Αγγλίας, της Γαλλίας, της Ελβετίας είναι πάρα πολύ σπουδαίο και σημαντικό και δείχνει το δυναμισμό του τομέα. Από καρδιάς ευχαριστώ που έχεις την καλοσύνη να είσαι εδώ μαζί μας και να μιλήσουμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Κωνσταντίνε. Να είσαι καλά.